Η υπερβολική συσσόρευση κεριού στα αυτιά μας είναι ένα κοινό πρόβλημα που μπορεί να οδηγήσει σε δυσφορία, φαγούρα στα αυτιά ή μερική απώλεια της ακοής. Ο καθαρισμός με μπατονέτες είναι επώδυνος και πολλές φορές επικίνδυνος για το τύμπανο του αυτιού. Αν και οι γιατροί συνιστούν να αποφεύγει τη χρήση τους, ο περισσότερος κόσμος τις χρησιμοποιεί μην υπολογίζοντας τις συνέπειες. Τώρα όμως υπάρχει λύση. Σας παρουσιάζουμε το Mr. Vac. Είναι ο ασφαλής και ήπιος τρόπος καθαρισμού των αυτιών χωρίς να τερεθίζει και να προκαλεί πόνο. Με τη μέθοδο της αναρρόφησης, το Mr. Vac αφαιρεί εύκολα το κερί και τα υγρά χωρίς να προκαλεί πόνο ή βλάβη. Ο γιατρός σωστά μου υπέδειξε να μην χρησιμοποιώ μπατονέτες για τον καθαρισμό των αυτιών μου. Μέχρι τώρα όμως δεν ήξερα το σωστό τρόπο για να τα καθαρίζω με ασφάλεια. Με το Mr. Vac βρήκα τη λύση. Σταματήστε λοιπόν να ταλαιπωρείτε τα αυτιά σας με αναποτελεσματικές και επώδυνες μεθόδους καθαρισμού που το μόνο που κάνουν είναι να συσσωρεύουν τη βρωμιά προκαλώντας πόνο. Αποκτήστε τώρα το Mr. Vac. Το Mr. Vac είναι πολύ απλό και εύκολο στη χρήση και μπορεί να χρησιμοποιηθεί από όλη την οικογένεια, νέους, ηλικιωμένους και παιδιά. Δεν κάνει θόρυβο και η μαλακή άκρη του από σιλικόνη μπορεί να εισχωρήσει με ασφάλεια ακόμη και στο πιο μικρό κανάλι του αυτιού. Αντίθετα με τις κοινές μπατονέτες που σμπρώχνουν τη βρωμιά βαθύτερα μέσα στο αυτί, το Mr. Vac θα ρουφήξει το κερί ή τα υγρά με ευκολία χωρίς να ερεθίσει ή να πονέσει τα αυτιά σας. Πάντα ανησυχούσα όταν καθάριζα τα αυτιά των παιδιών με τις μπατονέτες. Μήπως τους προκαλέσω κάποια βλάβη. Με το Mr. Vac επιτέλους είμαι ήσυχη. Τα παιχνίδια στη θάλασσα ή την πισίνα είναι για τα παιδιά ό,τι καλύτερο. Οι βουτιές στο νερό όμως επιτρέπουν τη συσσόρευση των υγρών στο αυτί που αν δεν αφαιρεθούν γρήγορα και με ασφάλεια θα προκαλέσουν πόνο. Το Mr. Vac δρά γρήγορα και αποτελεσματικά για να στεγνώσει και να καθαρίσει τα αυτιά, προσφέροντας ανακούφιση και χαμόγελα στα παιδιά. Κάθε μητέρα θα πρέπει να έχει μαζί της το Mr. Vac. Είναι ο απαραίτητος σύντροφος στην υγιεινή των αυτιών. Το Mr. Vac είναι μικρό και ελαφρύ. Λειτουργεί με μπαταρίες, κάτι που το κάνει εύκολο στη μεταφορά του για να μπορείτε να το έχετε μαζί σας οπουδήποτε και αν πάτε. Στα ταξίδια, στις διακοπές, στο κολυμβητήριο ή στην πισίνα και να το χρησιμοποιήσετε όταν το χρειαστείτε. Έχει ένα φωτάκι στο πίσω μέρος για να μπορείτε να δείτε καθαρά στο εσωτερικό του αφιού. Η μαλακή άκρη του από σιλικόνη δεν το επιτρέπει να εισχωρήσει σε βάθος για να προκαλέσει ζημιά στο τύμπανο του αυτιού, όπως ακριβώς και το θερμόμετρο αυτιού. Αυτό το καθιστά απολύτως ασφαλές, ειδικότερα για τα παιδικά αυτιά. Και αφού τελειώσετε, ο καθαρισμός του είναι παιχνιδάκι. Απλώς το ανοίγετε, καθαρίζετε το φίλτρο με το ειδικό βουρτσάκι και ξεπλένετε με νερό. Σταματήστε να ταλαιπωρήσετε με απαρχαιωμένες μεθόδους καθαρισμού των αυτιών και εμπιστευτείτε το Mr. Vac. Μέχρι τώρα έμπαινε νερό στα αυτιά μου κάνοντας μπάνιο και χρησιμοποιούσα διάφορους τρόπους για να το αφαιρέσω. Με μπατονέτες, στην άκρη της πετσέτας ή ακόμα χτυπώντας και το κεφάλι μου. Τελικά είναι τόσο απλό με το Mr. Vac. Η εύκολη και αποτελεσματική λειτουργία του το καθιστά απαραίτητο και για τις μεγαλύτερες ηλικίες. Είναι τόσο απλό. Απλώς πατήστε το κουμπί και αφήστε το Mr. Vac να εξαφανίσει τη βρωμιά και τα υγρά γρήγορα και αποτελεσματικά. Επιπλέον, το Mr. Vac έρχεται με 8 χρωματιστά μαλακά άκρα από σιλικόνη που καθαρίζονται εύκολα και είναι επαναχρησιμοποιούμενα έτσι ώστε κάθε μέλος της οικογένειας να έχει το δικό του ατομικό άκρο καθαρισμού. Αυτό σημαίνει μεγαλύτερη προστασία και πιο αποτελεσματική υγιεινή των αυτιών. Μην παραμελείτε την υγιεινή των αυτιών σας και μην καταφεύγετε σε επώδυνες και αναποτελεσματικές μεθόδους καθαρισμού. Το Mr. Vac είναι η λύση που πάντα περιμένατε. Καθαρίστε τα αυτιά σας γρήγορα και εύκολα με την ήπια αναρρόφηση που σας προσφέρει το Mr. Vac. Δείτε πώς θα το αποκτήσετε. Όλοι ξέρουμε ότι η χρήση των μπατονέτων είναι επώδυνη και ότι οι γιατροί μας συνιστούν να μην τις χρησιμοποιούμε γιατί μπορεί να προκαλέσουμε σοβαρές βλάβες στα αυτιά μας. Εμείς όμως το κάνουμε ούτως ή άλλως. Τώρα υπάρχει ένας καλύτερος τρόπος. Σας παρουσιάζουμε το Mr. Vac, την ασφαλή και αποτελεσματική μέθοδο καθαρισμού των αυτιών που θα γλιτώσει όλη την οικογένεια από τις επισκέψεις στους γιατρούς και θα προσφέρει καλύτερη υγιεινή στα αυτιά σας. Αντίθετα με τις κοινές μπατονέτες που σμπρώχνουν το κερί και τα υγρά πιο βαθιά στο κανάλι του αυτιού, το Mr. Vac ρουφάει απαλά τη βρωμιά και την υγρασία, δίνοντας σας άμεση ανακούφιση και αφήνοντας τα αυτιά καθαρά, στεγνά και υγιή. Το Mr. Vac είναι πολύ απλό και εύκολο στη χρήση και μπορεί να χρησιμοποιηθεί από όλη την οικογένεια, νέους, ηλικιωμένους και παιδιά. Είναι αθόρυβο και η μαλακή άκρη του από σιλικόνη μπορεί να εισχωρήσει με ασφάλεια ακόμη και στο πιο μικρό κανάλι του αυτιού. Είναι ιδανικό για παιδιά γιατί εφαρμόζει τέλεια στο αυτί, όπως ακριβώς ένα θερμόμετρο αυτιού. Το Mr. Vac είναι μικρό σε μέγεθος και μπορεί να μεταφερθεί με ευκολία. Δουλεύει με μπαταρίες για να μπορείτε να το χρησιμοποιείτε οπουδήποτε και αν βρίσκεστε. Είναι απαλό αν και εξαιρετικά αποτελεσματικό. Ρουφάει με χαρακτηριστική ευκολία το κερί ή τα υγρά αφήνοντας τα αυτιά σας καθαρά και υγιή.
Και μόλις τελειώσετε, το καθάρισμα είναι παιχνιδάκι. Απλώς το ανοίγετε, καθαρίζετε το φίλτρο με το ειδικό βουρτσάκι και ξεπλένετε με νερό. Έχει μπει νερό στα αυτιά σας από τη θάλασσα ή την πισίνα? Χρησιμοποιήστε το Mr. Vac για να τα στεγνώσετε μέσα σε δευτερόλεπτα. Ξεχάστε τις απαρχαιωμένες μεθόδους καθαρισμού που δεν είναι λειτουργικές και πετάξτε επιτέλους τις μπατονέτες που μπορούν να προκαλέσουν ζημιά στο τύμπανο του αυτιού σας. Κάθε kit του Mr. Vac έρχεται με 8 ομαλακά χρωματιστά άκρα από σιλικόνη, έτσι ώστε κάθε μέλος της οικογένειας να έχει το δικό του άκρο καθαρισμού. Είναι επίσης εξοπλισμένο με ένα ισχυρό φως εξέτασης για να σας βοηθήσει να εξετάσετε τα αυτιά σας εξονυχιστικά. Έχετε δει πόσο χρήσιμο μπορεί να είναι το Mr. Vac για εσάς και την οικογένειά σας. Και τώρα ακούστε την προσφορά μας. Καλέστε για να παραγγείλετε το δικό σας Mr. Vac μαζί με τα 8 ακροφύσια και το βουρτσάκι καθαρισμού μόνο με 19,90 ευρώ. Ή ρωτήστε για την προσφορά των 2 Mr. Vac μαζί με τα εξαρτήματά τους και αποκτήστε τα μόνο με 29,90 ευρώ. Αλλά περιμένετε, δεν είναι μόνο αυτό. Αν καλέσετε αμέσως τώρα, θα διπλασιάσουμε την προσφορά μας εντελώς δωρεάν. Ναι, σωστά ακούσατε. Παραγγείλτε τώρα ένα Mr. Vac μόνο με 19,90 ευρώ και θα σας στείλουμε άλλο ένα εντελώς δωρεάν. Θα πάρετε 2 Mr. Vac μόνο με 19,90 ευρώ. Σας ακούγεται απίστευτο? Ακούστε και αυτό. Παραγγείλτε 2 Mr. Vac μόνο με 29,90 ευρώ και θα σας στείλουμε άλλα 2 εντελώς δωρεάν. Παραγγείλετε 2 Mr. Vac και θα πάρετε 4 χωρίς καμία επιπλέον επιβάρυνση. Ένα για κάθε μέλος της οικογένειας. Μην χάνετε άλλο χρόνο και κάντε την παραγγελία σας, επειδή τα αποθέματα για αυτή την προσφορά είναι περιορισμένα. Καλέστε αμέσως τώρα. Όπως ο καθένας στην οικογένεια έχει τη δική του οδοντόβουρτσα για τον καθαρισμό των δοντιών του, έτσι έχει και το δικό του Mr. Vac για τη σωστή υγιεινή των αυτιών του. Παραγγείλτε λοιπόν τώρα ένα Mr. Vac μόνο με 19,90 ευρώ και θα πάρετε άλλο ένα εντελώς δωρεάν. Ή παραγγείλτε 2 Mr. Vac με 29,90 ευρώ και θα πάρετε 4 χωρίς καμία επιπλέον επιβάρυνση. Ένα για κάθε μέλος της οικογένειας. Μην καθυστερείτε. Η προσφορά αυτή είναι περιορισμένη. Καλέστε τώρα αμέσως.